Αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, γεια σας και πάλι. 11.30 ώρα, μισή ώρα πριν τα μεσάνυχτα, Παρασκευή 18 Οκτωβρίου 2024. Εκπέμπουμε από το καινούριο μας κανάλι Διπολική Διαταραχή. Κάντε εγγραφές, όπως είπαμε, σε όλα τα κανάλια μας για να μπορούμε να βρισκόμαστε και να επικοινωνούμε. Θα μας βοηθήσουν τα καινούργια κανάλια να μπορούμε να περνάμε κάποια έκτακτα θεματάκια της τρέχουσας επικαιρότητας, αλλά και πολλά θέματα κυρίως μικρής διάρκειας, σημαντικά, μέχρι να τα ενισχύσουμε για να μπορούμε να κάνουμε μεγαλύτερες εκπομπές. Το θέμα σήμερα είναι, όπως είπα, ένα θέμα της επικαιρότητας σχετικά με τη συναυλία κάποιου συλλόγου, λέει, των τεμπών. Δεν ξέρω πώς το εκλαμβάνει ο καθένας. Δεν ξέρω τι αισθάνεται ο καθένας, τι νομίζει, τι πιστεύει. Δεν με ενδιαφέρει. Σαφέστατα ο κόσμος είναι οργισμένος με το έγκλημα, ήταν μαζική δολοφονία, δεν το συζητάμε. Σαφέστατα όλος ο κόσμος θέλει να μάθει την αλήθεια και πρέπει, το χρωστάει το ίδιο το κράτος στους δολοφονηθέντες, αλλά αυτό το κράτος δεν είναι ελληνικό. Εδώ είναι η διαφορά αυτών που λέμε εμείς και κυρίως εγώ προσωπικά, γιατί μερικοί μου λένε δεν θέλεις να μαθευτεί η αλήθεια, γιατί είσαι κατά της Καριστιανού, στοχεύεις στην Καριστιανού, επιτίθεσαι στην Καριστιανού. Αυτό δεν μπορώ να το καταλάβω. Διότι όλοι αυτοί που ρωτάνε, είτε βλέπουν τις κάρτες μας, είτε αυτά που λέω, πρώτον δεν τους πέφτει λόγος το τι λέω εγώ για την Καριστιανού, διότι δεν γνωρίζουν αν εγώ έχω μιλήσει με την Καριστιανού από την αρχή του εγκλήματος. Μην ξεχνάμε, είμαι ο πρώτος που έκανε βίντεο στις 12.30 εκείνο το βράδυ του ατυχήματος που είπα είναι έγκλημα. Δεν ήξερα τίποτα. Μόνο που είδα το τι συνέβη, το γεγονός το αυτό, είπα είναι δολοφονία. Στην πορεία ο ίδιος ο Θεός μας έδωσε μία εικόνα παγωμένη. Άρχισε το πανηγύρι, αυτό που ξέρετε, και θα κάνουμε και ένα μικρό πρόλογο. Επειδή σήμερα κάποιοι αρχιμαλάκες με νευρίασαν, νεοέλληνες αρχιμαλάκες, είπα να κάνω ένα βιντεάκι για να τελειώνει τουλάχιστον από την πλευρά μου, να μην ξανασχοληθώ
με αυτή τη γυναίκα που λέγεται Μαρία Καριστιανού και όλη η Ελλάδα πιστεύει ότι αυτή η γυναίκα δουλεύει σωστά. Συζητούσαμε κάποια στελέχη μιας τράπεζας προχθές. Έχουν εκπλαγεί και αυτοί. Όταν είχε πάει στην Επιτροπή της Βουλής και είχα δει εκείνο το βίντεο, εντελώς τυχαία, βλέπω να κάνει μια ηγετική εμφάνιση μια γυναίκα με το όνομα Μαρία Καριστιανού. Επικοινωνήσαμε, την πήρα, μιλήσαμε, την έδωσα κάποια στοιχεία, μου είπε δεν μπορώ να μιλήσω σήμερα, θα μιλήσουμε τη Δευτέρα. Αυτή η Δευτέρα έρχεται ακόμη. Με τα στοιχεία που την είπα τρόμαξε, φοβήθηκε. Δεν θέλω να μείνω αυτή τη στιγμή που μιλάμε στο 2023. Θα έρθουμε λίγο νωρίτερα. Απλώς για τον κάθε ακροατή αφήνω άνω τελεία ότι μέσα στο κενό αυτό, στο 2023, υπάρχουν καταγεγραμμένες οι συνομιλίες μας στο Messenger με τη Μαρία Καριστιανού, που εγώ, Πολάκης, την προκαλώ αν τολμάει να με πάρει τηλέφωνο. Και τώρα που γίνεται γνωστό το θέμα, όποιος θέλει να μάθει την αλήθεια, να ρωτάει την Καριστιανού, γιατί εγώ είμαι κατά της Καριστιανού. Θα έρθουμε στο 2024. Δεν θα αναφερθώ σε αυτό το θέμα της συνομιλίας. Έχει στα χέρια της, το έχει, πάρα πολλές κάρτες πέραν της συνομιλίας μας, που την είχα στείλει τότε, την επεξηγούσα τι θα μπορούσε να κάνει, δεν με άκουσε, ίσως είχε καθοδηγητές εξ αρχής για να θάψει το θέμα. Θα ξεκινήσω με μία κάρτα 3 Φεβρουαρίου 2024. Η κάρτα αυτή είναι 3 Φεβρουαρίου του 2024. Σύλλογος, δεν ξέρω αν έχουν καταστατικό. Δεν ξέρω αν έχει βγει με εκλογές. Δεν ξέρω αν αυτοχρήστηκε πρόεδρος η Μαρία Καριστιανού. Δεν ξέρω αν πράγματι εκπροσωπεί όλους τους γονείς και συγγενείς των δολοφονηθέντων. Δεν μπορώ να το γνωρίζω, αλλά τυπικά τουλάχιστον θέλω να πιστεύω ότι έχουν κάποια νομιμότητα, ρε παιδιά. Δημιούργησαν ένα σύλλογο, ο οποίος ένας σύλλογος πολιτιστικός, μορφωτικός, ή έστω ένας αυτών των θυμάτων των τεμπών. Θέλει 21 άτομα να υπογράψουν για τη δημιουργία ενός συλλόγου. Αυτό η Μαρία Καριστιανού μπορεί να μας, όχι να μας παρουσιάσει, να λογοδοτήσει, μπορεί να μας αποδείξει ότι ο Σύλλογος Τέμπη 2023 έχει καταστατικό, είναι ανεγνωρισμένος σύλλογος. Λοιπόν, λέω εγώ, ο Σύλλογος Τέμπη 2023, αφού μέσα στο 2023 έχουμε πει πάρα πολλά.
μαζί. Δεν θα τα πω τώρα. Περπατάει σε λάθος δρόμο. Πολιτικά, νομικά, δημοσιογραφικά, το θάψιμο της τραγωδίας είναι δεδομένο. Η κάρτα είναι 3 Φεβρουαρίου 2024. Άλλωστε είναι αναρτημένη από τότε. Άμα μπείτε στις ομάδες μας θα δείτε και αρκετές άλλες κάρτες, αλλά εγώ ξεκινάω από εδώ για να φτάσουμε στο Παναθηναϊκό στάδιο. Γιατί κάποτε οι νεοέλληνες πρέπει να μάθουν ή θα ξυπνήσουν ή να το βουλώνουν. Λοιπόν, από το Φεβρουάριο λοιπόν λέω εγώ ότι περπατάει σε λάθος δρόμο πολιτικά, νομικά, δημοσιογραφικά. Το θάψιμο της τραγωδίας είναι δεδομένο. 3 Φεβρουαρίου. 4 Απριλίου. 2 μήνες. Φεβρουάριος, Μάρτιος, 4 Απριλίου. Γράφω. Εθνική τραγωδία. Δυστυχώς το λάθος συνεχίζεται και το έγκλημα θα πάει στο αρχείο από την Μαρία Καριστιανού. Η κάρτα είναι αναρτημένη. Την είπα ένα όνομα και τρόμαξε. Αντί να το αναφέρει όπως περίμενα, το αγνόησε. Η Καριστιανού κομμουνιστικοποίησε την μαζική δολοφονία. Δεν έπρεπε να μπερδευτεί με κανένα πολιτικό κόμμα και κυρίως δεν έπρεπε να υπάρχει κομματικός δικηγόρος. Η κάρτα μου είναι 4 Τετάρτου 2024. Λυπάμαι που θα δικαιωθώ. Τι δουλειά είχε με τον κομμουνιστή τον Αρβανίτη στην Ευρώπη. Έβλεπα αρκετά από τα άτομα που σώθηκαν να κάνουν κάποιες αναρτήσεις. Ήρθε η ώρα να χτυπήσουμε τον καπιταλισμό. Δηλαδή να υποψιαστώ ότι όλοι αυτοί που σώθηκαν ήταν κομμουνιστές. Μάζευε, έχουμε τις ανεβάσαμε τις κάρτες. Μάζευε υπογραφές. Τότε που έκανα την κάρτα ήταν 600-700 χιλιάδες. Την είπα να μην το κάνει. Μιλήσαμε πώς περιέπαιξαν η Επιτροπή της Βουλής. Ήταν να πάει στην Ευρωβουλή. Την είπα να αναφέρει ένα όνομα, να το αναφέρει, να το αναδείξει και να το ψάξει η Ευρώπη. Θα διαβάσουμε και τις άλλες κάρτες και θα πούμε και τι είπαμε νωρίτερα. Μπήκανε υποψίες και σκέψεις μέσα μου ότι δεν θέλει να αναδειχθεί η αλήθεια. Είμαι εγώ προσωπικά πεπισμένος ότι θέλει να θάψει το θέμα. Έκανε τόσα σφάλματα που δεν είναι ορατά στον κόσμο. Έκαψε με 1,5 εκατομμύριο υπογραφές την άρση βουλευτικής ασυλίας. Οπότε με αυτό το δεδομένο δεν ξέρω πόσοι μαλάκες εξυπνακιστές το ξέρετε ότι αυτό που έκανε η Καριστιανού στη Βουλή με την
έκαψε το θέμα της άρσης βουλευτικής ασυλίας, δεν έχει δικαίωμα πλέον τώρα κανένας να ζητήσει άρση της βουλευτικής ασυλίας στη Βουλή για οποιοδήποτε θέμα. Όποιος με καταλαβαίνει, εγώ μιλάω πολιτικά. Δεν έχω τίποτα κατά κανενός. Όλες οι εκπομπές μου αφορούν την πολιτική και την ανάδειξη και προώθηση της αλήθειας το καταδύναμη. Είχα πει ότι 1,5 εκατομμύριο υπογραφές θα πάνε στον κάδο σκουπιδιών στις Βρυξέλλες, γιατί εκεί έχουν μεγάλους κάδους σκουπιδιών. Το είπα πριν πάει. Συνέβη. Δεν θα ασχοληθώ για τις αντιδικίες που είχε προχθές με κάποια άλλα μέλη, οι οποίοι άνθρωποι έχασαν τα παιδιά τους. Το θέμα είναι εθνική τραγωδία. Εμείς που στεναχωριόμαστε για να αναδειχθεί η αλήθεια, μπορούμε να ακούμε διάφορες μαλακίες ότι εμείς πάμε κόντρα στην ανάδειξη της αλήθειας. Ενώ η πραγματικότητα είναι το αντίθετο. Η ίδια είπε ότι πήγε στην εισαγγελία και την είπα να πάει να ζητήσει βοήθεια από την Εκκλησία. Η ίδια είπε για τον Πρωθυπουργό, για την κίνηση, για τους βουλευτές, τους υπουργούς και ορισμένα κόμματα που ασχολήθηκαν για τις πολιτικές, τις κυβερνητικές παραλήψεις και των προηγούμενων κυβερνήσεων, ότι δεν κάνανε σωστά τη δουλειά τους και ότι οι σιδηροδρομικές συγκοινωνίες διατρέχουν άμεσο κίνδυνο καθημερινά. Και πράγματι γίνονται πάρα πολλά μικροεπισόδια ελαφρύτερα. 12 Οκτωβρίου, δηλαδή μία μέρα μετά τη συναυλία, γράφω: Παναθηναϊκό στάδιο 11 Δεκάτου 2024. Μπράβο στην Καριστιανού. Πέτυχε απόλυτα αυτό που είπε ο Ρότσιτ πριν 2 αιώνες. Θα έχουν τα μάτια τους ανοιχτά, αλλά δεν θα βλέπουν τίποτα. Αυτοί που πήγαν στη συναυλία, αν αποκαλυφθεί η αλήθεια, θα αισθανθούν πολύ άσχημα. Είναι απάνθρωπο να συγκαλύψεις την δολοφονία τόσων νέων ανθρώπων. Να δείτε την κάρτα, θα έχετε τα μάτια σας ανοιχτά, αλλά δεν θα βλέπετε τίποτα. Είναι μία μέρα μετά τη συναυλία. Η Μαρία Καριστιανού σε μία ομιλία της, η γενική εικόνα από το Παναθηναϊκό στάδιο, καλοπροαίρετα, φιλότιμα, ανθρώπινα, παρουσιάστηκε αυτός ο κόσμος και έδωσε με όλη του την καρδιά τα 15 ευρώ και 20 να ήταν και 30 να ήταν. Όταν αξίζει μία προσπάθεια θα τα δώσεις και τα 30 ευρώ. Και στη γωνία είναι τα συντρίμμια της εμπορικής αμαξοστοιχείας. Όπως είπαμε, έχετε μυαλό,
έχετε τα μάτια ανοιχτά, αλλά δεν βλέπετε τίποτα. Θα αναρωτιέστε και θα εκνευρίζεστε. Μα τι λέει ο άνθρωπος? Εγώ σας έδειξα την κάρτα και σας έδειξα και την εμπορική αμαξοστοιχεία. Τα τρένα ήταν 2. Όλοι ασχοληθήκατε με το επιβατικό που σκοτώθηκαν τα παιδιά. Από το βορρά κατέβαινε ένα άλλο τρένο. Το εμπορικό δεν δώσατε σημασία. Η λύση του προβλήματος είναι εκεί. Όσοι είναι έξυπνοι θα με καταλάβουν. Θα το αφήσω ακόμα το μυστήριο μέχρι να δω πότε θα φιλοτιμηθεί ή θα προκληθεί η Μαρία Καριστιανού να με πάρει τηλέφωνο. Αν τολμάει, αν θέλει. Πάμε στην κάρτα 14 του μηνός. Είναι δυνατόν η Καριστιανού να συμπαρασύρει τόσο κόσμο σε μια μαζική δολοφονία που διέπραξε η σιωνιστική μαφία? Δεν άκουσα ποτέ πουθενά από όλους αυτούς που αγαπάτε την Καριστιανού και την προσπάθειά της να ακούσω τη λέξη σιωνιστική μαφία. Νομίζετε είναι ο υπουργός, η Τρενοσέ, ο σταθμάρχης, οι διευθυντές διαφορών οργανισμών? Αυτοί είναι οι υπεύθυνοι, έτσι, μόνο. Η Καριστιανού κομμουνιστικοποίησε το έγκλημα, βασικά το έθαψε και το γύρισε στο θέατρο. Μην ξεχνάμε τους αναρχοτσογλαναράδες που βγήκαν και κάναν τα επεισόδια και φυσικά όλοι οι τραγουδιστές στη συναυλία ήταν κομμουνιστές. Έτσι. Αν είναι τυχαίο, το πηδάω. Για μένα δεν είναι τυχαίο. Η απάτη κάποτε θα αποκαλυφθεί. Την είπα να αναφερθεί σε ένα όνομα στην Ευρωβουλή. Δεν το έκανα. Είχα υποψίες για το τι παίζει. Τώρα είμαι βέβαιος ότι έθαψε το θέμα για να μην φανερωθεί το όνομα. Τώρα πάμε στη συναυλία. Αν κόπηκαν 38.000 εισιτήρια των 15 ευρώ, βγαίνει το ποσό των 570.000 ευρώ. Ρωτάω τον Πιτσιλή, τον γκαουλάιτερ του Ρότσιλ, του ιδιοκτήτη της Ελλάδος, διευθυντή της Ανεξάρτητης Αρχής Δημοσίων Εσόδων. Δεν πρέπει να λέγεται Δημοσίων Εσόδων. Ανεξάρτητη Αρχή Ροτσιλντικών Εσόδων. Πάμε. Πιτσιλή, εδώ τι συμβαίνει? Ταράξατε στα πρόστιμα τους καστανάδες, τους πολιτιστικούς συλλόγους, στα πανηγύρια των χωριών και τα λοιπά. Πρόστιμα σε αυτούς που πουλάνε καλαμπόκι, popcorn, το μαλλί της γριάς, τα κάστανα. 1 ευρώ να μην γίνει πουθενά φοροδιαφυγή, 1 ευρώ. Πουθενά φοροκλέφτες, φοροφυγάδες. Εδώ έχουμε ένα ποσό 570.000. Ποιος διοργάνωσε τη συναυλία? Σε ποιο τραπεζικό λογαριασμό κατατέθηκαν τα χρήματα? Εδώ η τράπεζα πώς άνοιξε λογαριασμό
με τι δικαιολογητικά, ποιος θα κάνει χρήση το όλο θέμα. Υπάρχει περίπτωση ή δυνατότητα η Καριστιανού να ιδρύσει πολιτικό κόμμα. Αυτά τα ερωτήματα και αρκετά άλλα συζητούν οι πολίτες, ακόμα και στα παγκάκια, στις πλατείες και στα πάρκα. Μόνο εγώ σε 2 πλατείες συμπτωματικά, στο κέντρο της Θεσσαλονίκης, στην πλατεία Αριστοτέλους, απέναντι από το άγαλμα του Βενιζέλου. Πηγαδάκια, ο κόσμος, θα τα προσπερνάμε. Μπράβο. Αυτά τα ερωτήματα και αρκετά άλλα συζητούν οι πολίτες ακόμα και στα παγκάκια, στις πλατείες και στα πάρκα. Το έγκλημα σκεπάστηκε, τελείωσε και το τέλμα δημιούργησε ένα αδιέξοδο που θα οδηγήσει σε άσχημες καταστάσεις. Αυτό 14 Οκτωβρίου η κάρτα. Το τονίζω γιατί υπάρχει λόγος. Είναι η επόμενη κάρτα. Για να διαβάσουμε την επόμενη κάρτα. 16. Στις 16 το πρωί συζήτησα τυχαία, επειδή βρέθηκα με στελέχη κάποιες τράπεζες, και επί την ευκαιρία, επειδή βιώνουμε πάρα πολλά όλα αυτά τα χρόνια και ως ελεύθερος επαγγελματίας και ως πρόεδρος τώρα πολιτικού κόμματος, που κάθε μήνα τα πολιτικά κόμματα, το λέω για να γνωρίζουν οι εξυπνομαλάκες, εξυπνακιστές, ξερόλες, αρχιμαλάκες, ότι τα κόμματα κάθε μήνα αποδίδουν τον τραπεζικό λογαριασμό στο γραφείο Βουλής, στο γραφείο οικονομικών της Βουλής, όλα τα κόμματα, εντός και εκτός Βουλής, αποδίδουμε λογαριασμό κίνησης των τραπεζικών λογαριασμών του κόμματος. Για να φύγουν μερικές ηλίθιες υποψίες διαφόρων για το τι γίνεται με τα οικονομικά των κομμάτων. Αυτά να τα ψάξετε στα κόμματα που κυβερνούν, όχι στα μικρά έξω. Πώς άνοιξε η κουβέντα για την συναυλία, άρπαξα την ευκαιρία για να πω, ρε παιδιά, εμείς τελευταία ημέρα κατάθεσης του παραβόλου για τη συμμετοχή μας στις ευρωεκλογές, η τράπεζα ζητάει, πέραν το ότι τα ονόματα αυτών που χειρίζονται τον τραπεζικό λογαριασμό του κόμματος, ο πρόεδρος και η ταμείας όλο το χρόνο, ζητήθηκε επιβεβαίωση από το Διοικητικό Συμβούλιο για την κατάθεση του παραβόλου των 20.000 ευρώ. Με αναγνωρισμένο το κόμμα, με συμμετοχή στις ευρωεκλογές. Και όλα πρέπει να γίνουν και όλα πρέπει να αποδειχθούν και όλα πρέπει να τακτοποιηθούν, να πληρωθούν με όλα τα στοιχεία.
Χαριτολογώντας, λέω την προϊσταμένη. Λέω, με συγχωρείτε, εμάς μας αλλάξατε τα φώτα, φέρε αυτό το χαρτί, φέρε το άλλο το χαρτί. Σήμερα, ρωτάω εσάς, αν σας έφερνα εγώ, ένας πολίτης, ο άλλος, 500.000 ευρώ να ανοίξω λογαριασμό, θα το κάνατε? Και απαντάει αυθόρμητα, όχι βέβαια. Η κουβέντα αυτή που έκανα μία ώρα, είναι το αποτέλεσμα αυτής της κάρτας. 2 μέρες μετά από την κάρτα που σας διάβασα, που έπρεπε να επισημάνω ορισμένες λεπτομέρειες. Βασικά ερωτήματα για την πραγματοποίηση μιας συναυλίας. Δεν μπαίνουμε στη διαδικασία αν τηρήθηκαν οι κανόνες ασφαλείας, του κόσμου δηλαδή, έτσι, αδειοδότησης. Δεν μπορώ να διανοηθώ ότι η ασφάλεια δεν έδωσε άδεια για να πραγματοποιηθεί η συναυλία. Χωρίς άδεια δεν γίνεται τίποτα. Και τα λοιπά. Κάποια Καριστιανού, ας πούμε, αναφέρεται ως πρόεδρος του Συλλόγου των Τεμπών. Εκπροσωπώντας τις οικογένειες των θυμάτων, ας το πούμε απλά, του σιδηροδρομικού ατυχήματος στα Τέμπη το 2023. Δεν γράφω ότι δολοφονία μαζική, σιωνιστική μαφία, αυτή είναι υπεύθυνη για όλα, αλλά εδώ μιλάμε τυπικά πολιτικά πολιτισμένα. Δεν ρωτάω αν υπάρχει καταστατικό συλλόγου, αν οι Καριστιανού είναι εκλεγμένοι, τα είπα προηγουμένως. Αν είναι εκλεγμένη πρόεδρος, αν υπάρχει διοικητικό συμβούλιο κτλ. Τα προσπερνάμε. Τα λεφτά που μαζεύτηκαν από το μαλλί της γριάς, τα λεφτά που μαζεύονται από τα κάστανα, τα λεφτά που μαζεύονται από τα popcorn, είναι παράνομα, χωρίς αποδείξεις, χωρίς τιμολόγια. Προχωράμε. Πραγματοποιήθηκε μία εκδήλωση με 38.000 εισιτήρια επί 15 ευρώ και συγκεντρώθηκε το ποσό των 570.000 ευρώ. Είπα, δεν συζητάμε τα του συλλόγου, πάμε στον τομέα ότι εισπράξαμε, τα πήραμε 570.000. Τυπικά και καλοπροαίρετα ρωτάμε. 1. Τα χρήματα ποιος τα πήρε? Τα άτομα που έκαναν τη συναυλία ήταν όλοι μέλη του συλλόγου ή ήταν και κάποιοι ξένοι παρατρεχάμενοι? Ξέρω εγώ, μπορεί κάποιος να έχει την κόμενα μαζί, ρε παιδιά, ή κάποια να έχει τον κόμενο μαζί, λέω, ή τον ξάδερφο ή τον κουμπάρο, για να βοηθήσει να μαζέψουμε τα λεφτά. 2. Τα κατέθεσε σε τράπεζα και σε ποια τράπεζα? 3. Η τράπεζα άνοιξε λογαριασμό πώς, πότε και σε τι όνομα? Σημείωση. Πολιτικά κόμματα δεν συμμετείχαν στις ευρωεκλογές γιατί για το άνοιγμα λογαριασμού χρειάζονταν 1 μήνας, βασικά 2 μήνες, 60 μέρες. Ρωτήστε τον δικηγόρο τον Αντωνιάδη και κάποιους άλλους
γιατί δεν συμμετείχαν στις εκλογές. Και φίλος μου που συμμετείχε στις εκλογές μου είπε, πρόλαβα για 2 μέρες. Είχαν κάνει την αίτηση από το Μάρτιο. Από το Μάρτιο είχαν κάνει την αίτηση ένα καινούργιο κόμμα που κατέβηκε στις εκλογές και πρόλαβαν 2 μέρες πριν τη λήξη της προθεσμίας. Διότι για να συμμετέχει στις ευρωεκλογές πρέπει το κόμμα να έχει τραπεζικό λογαριασμό. Να φανούν δαπάνες, έξοδα, όλα. Εδώ σε μία νύχτα ποια τράπεζα άνοιξε λογαριασμό για να πάρει μισό εκατομμύριο? Σε ποιο όνομα? 4. Αυτό το τεράστιο ποσό ποιος θα το διαχειριστεί και για ποιους σκοπούς? Η τράπεζα δεν στα δίνει τα λεφτά έτσι. Προκαλώ όποιον θέλει τώρα. Όποιος έχει χρήματα στην τράπεζα, ένα παράδειγμα σας λέω, τράβα να ζητήσεις αύριο το πρωί 20.000. Θα σου πει, θα κλείσεις ραντεβού, θα κάνεις αίτηση για ποιο σκοπό τα θέλεις τα χρήματα, πού θέλεις να τα χρησιμοποιήσεις. Όποιος είναι μάγκας και κάνει εκπομπές στα TikTok, κάποια μαλακισμένα που τα ξέρουν όλα, να μην λένε μαλακίες και αερολογίες στον αέρα. Το να είσαι μαλάκας και ηλίθιος δεν χρειάζεται πιστοποιητικό. Φαίνεσαι από την αρχή. Αυτό το τεράστιο ποσό ποιος θα το διαχειριστεί και για ποιους σκοπούς? Αυτό που συμβαίνει τώρα, θα σας πω ένα παράδειγμα, το οποίο συνέβη και όποιος θέλει μπορεί όχι να το ψάξει, να το κάνει στην πράξη μόνος του. Ας πούμε, ο Παναγιώτης πριν 3 χρόνια πήρε από την τράπεζά του 20.000 και τα έδωσε στον ξάδερφό του, στο φίλο του, το Γιάννη, για να τον εξυπηρετήσει δανεικά. Ο Γιάννης τα πήρε, τα χρησιμοποίησε. Τα λεφτά ο Παναγιώτης τα έβγαλε από τον τραπεζικό λογαριασμό του. Στο Γιάννη τα έδωσε στο χέρι, δεν τα έβαλε στην τράπεζα. Ο Γιάννης σήμερα διευκολύνθηκε, μάζεψε το ποσό και θέλει να επιστρέψει τα 20.000 τα δανεικά στον Παναγιώτη που τα χρωστάει. Ναι. Γιάννη, αφού τα έχεις τα λεφτά στην τράπεζα, πήγαινε να τα πάρεις, να τα δώσεις στον Παναγιώτη. Να τα πάρεις, να τα δώσεις στο χέρι. Η τράπεζα θα σε πει τι θα τα κάνεις, να τα δώσω στον Παναγιώτη, το φίλο μου. Τα χρωστάω, τα πήρα δανεικά το 2020. Ωραία. Γιάννη, θα σου πει η τράπεζα, στείλ τα e-banking, στείλ τα στο λογαριασμό του Παναγιώτη αφού τα χρωστάς. Όχι, τα θέλω στο χέρι για να τα δώσω στο χέρι. Αυτό, Γιάννη, δεν γίνεται. Γιατί ο Παναγιώτης θα φαίνεται ότι παίρνει μαύρα λεφτά σήμερα.
ότι ο Παναγιώτης τα πήρε και στα έδωσε στο χέρι, τότε ήταν καθαρά. Το αντιστρόφως τώρα με αυτόν τον νόμο δεν είναι καθαρά. Θα πάθετε τόσες πλάκες που θα τρελαθείτε. Μη βιάζεστε. Εγώ φωνάζω τόσα χρόνια. Όλοι εσείς που έχετε λεφτά στην άκρη ή περιουσία, νομίζετε ότι θα γλιτώσετε από τα μπλοκαρίσματα του Ρότσιλντ, είσαστε γελασμένοι. Πάμε. Πάμε. Πέντε. Η ΑΔΕ που βάζει πρόστιμα στους καστανάδες επιβεβαίωσε την νομιμότητα της όλης διαδικασίας ίσπραξης, κατάθεσης και κατόπιν της ροής του χρήματος. 1 ευρώ βάζεις πρόστιμο, πιτσιλί. Αυτά όλα, 500.000 εισπράκτηκαν, κατατέθηκαν και θα διακινηθούν νόμιμα. 6. Η Τράπεζα της Ελλάδος ως εποπτεύουσα αρχή των τραπεζών γνωρίζει αν τηρήθηκαν οι κανόνες της τραπεζικής διαδικασίας και των κανόνων που λέμε. Σημείωση. Σήμερα για να πάρει κάποιος τα χρήματά του πρέπει να δικαιολογήσει το ποσό και τι θα το κάνει. Αυτό εδώ είναι την ίδια μέρα, 16 του μηνός, που μίλησα με τραπεζικά στελέχη. Είναι πολιτικά εύλογα ερωτήματα για να γνωρίζουμε την αλήθεια. Και επί τη ευκαιρία, κυρία Τζέννη, που μας βρήκατε, εκείνη η φίλη που είπε ότι μαζεύουν τα λεφτά για να πληρώσουν τα έξοδα, καμία αντίρρηση. Το τι θα βγει παραπίσω θα δείτε τι θα γίνει. Και για να μην το κουράσουμε το θέμα, θέλω να ρωτήσω κάτι. 17 Οκτωβρίου η κάρτα αυτή. Ερώτημα προς τους αφελείς που στηρίζουν την Καριστιανού. Δεν θέλω να αναστατωθείτε. Θα μπορούσαν όλοι αυτοί οι άνθρωποι που πήγανε καλοπροαίρετα, φιλότιμα, στο Παναθηναϊκό στάδιο, όλοι αυτοί που υπέγραψαν 1,5 εκατομμύριο άνθρωποι, αν αποδειχθεί η αλήθεια και βεβαιωθούν ότι στήριξαν κάτι που δεν έπρεπε, πώς θα αισθανθούν? Και ταυτόχρονα να αντιδρούν και να βρίζουν ή να κατηγορούν κάποιους σαν εμένα που δεν συμφωνώ με αυτό. Απαγορεύεται να μην δεν συμφωνώ. Και δεν συμφωνώ γιατί έτσι γουστάρω να μην συμφωνώ, επειδή ξέρω τι έχω μιλήσει με αυτήν την Μαρία Καριστιανού, που το λέω δημόσια. Αν μπορεί, ας μιλήσουμε. Αν μπορεί. Θα μπορούσαν αυτοί οι άνθρωποι όλοι να φανταστούν ότι η Καριστιανού σκεπάζει το έγκλημα και δεν τρέχει για την αποκάλυψη της αλήθειας. Μην τρομάζετε, είπα. Ούτε να σας ανησυχήσω θέλω. Ο τύπος
με την καρτολίνα δίπλα της είναι μέλος του συλλόγου? Έχει μία φωτογραφία με έναν τύπο, δεν το ξέρω, πρώτη φορά το βλέπω και φαίνεται έχει κάποια κάρτα της Επιτροπής. Είναι γονέας, μέλος κάποιου παιδιού που σκοτώθηκε? Δεν ξέρω. Είναι στο Διοικητικό Συμβούλιο? Δεν ξέρω. Είναι ξάδερφός της, κουμπάρος της, φίλος? Δεν ξέρω. Θα επαναλάβω αυτό που είπα στην αρχή. Ο Ρότσιλντ το 1800 είπε θα έχουν τα μάτια τους ανοιχτά αλλά δεν θα βλέπουν τίποτα. Αυτό είναι μία πραγματικότητα. Υπέγραψαν 1,5 εκατομμύριο μαλάκες, έτσι το λέω, και κανένας δεν είδε αυτό που είναι σε γυμνή θέα. Λες και το κάρφωσε εκεί ο Θεός για να το δουν όλοι και να βρουν εύκολα τον δρόμο που οδηγεί στην αλήθεια. Επικοινώνησα μαζί της και την ενημέρωσα για ένα όνομα. Αυτό το 2023. Την ρώτησα εάν έχει δικηγόρο την Κωνσταντοπούλου. Είχα ακούσει ότι δικηγόρος είναι η Κωνσταντοπούλου, η αρχηγός του κόμματος που είναι στη Βουλή. Και αμέσως διέκοψε κάθε επικοινωνία μαζί μου. Μαρία Καρσιανού, αληθεύει αυτό που σε ρωτάω? Αν αρνηθείς, ξέρεις δεν μπορείς να αρνηθείς, γιατί είναι καταγεγραμμένα στο Messenger που μιλούσαμε συνεχώς. Ήταν η αιτία που με μπλόκαρες και κόψαμε την επικοινωνία για να ξέρω με ποιον μιλάω και αν είσαι στο σωστό δρόμο. Από εκεί ήταν η πρώτη υποψία. Έχεις κωδικοποιήσει το έγκλημα, το είπα. Όποιος είναι έξυπνος μπορεί να καταλάβει τι λέω και ο κάθε εξυπνακιστής απλά μου γκαφώνει. Όποιος είναι μάγκας ας τολμήσει να ανοίξει διάλογο, επίσημα όμως, δημόσια. Όχι μαγκές στο Messenger ή στα TikTok. Εντάξει. Λοιπόν, το ξημέρωμα της επόμενης μέρας κάτι είναι ορατό σε γυμνή θέα. Λες και το φύτεψε εκεί, το κράτησε όρθιο ο Θεός για να το δουν όλοι οι Έλληνες. Δεν το είδε κανένας. Τη Μαρία Καρσιανού την είπα. Τι είναι? Γιατί δεν το είπε στην Ευρωβουλή? Γιατί δεν το είπε σε όλους αυτούς, τον Αρβανίτη, τον Ευρωβουλευτή το ΣΥΡΙΖΑ, όλους αυτούς τους πολιτικούς απατεώνες, όλους αυτούς τους ευρωτουρίστες ευρωβουλευτές? Γιατί δεν το είπε μέλος του συλλόγου, όπως λένε, ένας τύπος που είπε ο Βελόπουλος θα μας βοηθήσει? Γιατί δεν το θέτουν το θέμα αυτό οι δικηγόροι της, να δούνε οι Έλληνες και οι αρμόδια, το πούμε, ποιο είναι αυτό που είναι σε γυμνή θέα? Εδώ είναι ο τύπος αυτός με την καρτολίνα, δεν ξέρω αν είναι μέλος του συλλόγου. Και η εμπορική αμαξοστοιχεία
που είναι σε γυμνήθεα. Πιάσατε τον περιφερειάρχη, ο αγοραστός φταίει, ο άλλος φταίει, η κυβέρνηση φταίει, ο Άριος Πάγος φταίει, ο Καραμανλής φταίει, οι προηγούμενοι υπουργοί φταίνε, οι υπεύθυνοι των εταιριών συντήρησης φταίει, η Τρενοσέ φταίει, όλοι φταίνε. Όχι Καριστιανού, αν το έλεγες αυτό το όνομα θα έχεις προκαλέσει μεγάλη αναστάτωση σε βαθμό που θα μπορούσες να βοηθήσεις να εξελιχθεί και σε κάτι άλλο, να ξυπνήσουν περισσότεροι Έλληνες για να μην τους αποχαυνώνουν διάφοροι τύποι οποιονδήποτε προβλημάτων, γιατί εδώ μιλάμε για εθνική τραγωδία, εδώ μιλάμε για μαζική δολοφονία των σατανιστών σιωνιστών και το όνομα είχε παραμείνει στις γραμμές επάνω, να το βλέπουν όλοι. Και επειδή εγώ ανέβαζα συνέχεια κάρτες, μετά και οι ειδήσεις και τα κανάλια τις αφαίρεσαν αυτές τις φωτογραφίες. Όποιος είναι έξυπνος και έχει τα μάτια να είναι συνδεδεμένα με το μυαλό, μπορεί να καταλάβει τι λέω. Το κίνημα Εθνικής Ανεξαρτησίας ασκεί επιθετική, επιστημονική, εθνικιστική. Κράτος και εκκλησία δεν προστατεύουν τους Έλληνες από την εβραιοσιωνιστική επιθετικότητα. Και να ρωτήσουμε την Μαρία Καριστιανού, η κυβέρνηση δεν θέλει να βγει η αλήθεια? Ο Άριος Πάγος δεν θέλει να βγει η αλήθεια? Το Ευρωκοινοβούλιο δεν θέλει να βγει η αλήθεια? Γιατί δεν ανέφερες το όνομα αυτό, να τους βάλεις τα δυο πόδια σε ένα παπούτσι, να μην μπορούν να το καλύψουν ή να το καλύψουν εύκολα. Αν έδινες το όνομα αυτό, θα γινότανε πανευρωπαϊκός πάταγος. Κίνημα Εθνικής Ανεξαρτησίας. Η μεγαλύτερη μορφή πατριωτισμού είναι να αμφισβητείς την κυβέρνησή σου όταν γνωρίζεις ότι δεν αποφασίζει και δεν κυβερνάει αυτή. Και να το ξαναρωτήσω. Αφού έχεις, Μαρία Καριστιανού, αφού έχεις τόση εμπειρία, τόσες προσπάθειες, τόσους αγώνες απογοήτευσης, αγανάκτησης, χτύπησες όλες τις πόρτες της κυβέρνησης, της Βουλής, του Αρείου Πάγου, του Ευρωκοινοβουλίου. Δεν υποψιάστηκες, αν είσαι καθαρή, δεν υποψιάστηκες. Γιατί τόσα εμπόδια, γιατί τόση αρνητικότητα? Όλοι αυτοί είναι απάνθρωποι, όλοι αυτοί συμμετέχουν στη συγκάλυψη ενός τόσο ολοφάνερου τραγικού εγκλήματος
ότι δεν ήταν τυχαίο? Μήπως, Μαρία Καριστιανού, συμβαίνει αυτό που πιστεύω εγώ για σένα? Βοηθάς όλη αυτή την ιστορία για να σκεπαστεί το θέμα? Γιατί, Μαρία Καριστιανού, εάν με άκουγες, μία φορά να το έλεγες το όνομα, μία, μόνο στην Ευρωβουλή. Όχι ότι εκεί είναι Άγιοι και Παρθένες, αλλά θα ακούγονταν το όνομα που θα μπορούσαν να το πιάσουν κάποιοι ευρωβουλευτές άλλων χωρών, ας πούμε της Πολωνίας, της Ουγγαρίας, της Ρουμανίας, και να κάνουν την έρευνα ευρωβουλευτές άλλων χωρών που γνωρίζουν ποιο είναι το όνομα. Οπότε δεν θα ασχοληθώ άλλη φορά, αγαπητοί μου φίλοι και φίλες. Ας πάρει το δρόμο αυτή η ιστορία. Το τι θα δουν τα μάτια σας στην πορεία από αυτή τη γυναίκα θα πάθετε πλάκα, και το 1,5 εκατομμύριο που δώσατε την υπογραφή σας μπορεί κάποτε να, όσοι με ακούτε και τώρα, να πείτε, ρε εσύ, πόσο δίκαιο έχει εκείνος ο άνθρωπος? Γιατί πιο πολλοί νομίζουν ότι εμείς είμαστε κόντρα στην ανάδειξη της αλήθειας. Κι όμως είμαστε ένα μικρό πολιτικό κόμμα, εξωκοινοβουλευτικό, που μας ενδιαφέρει να αποκαλυφθεί η αλήθεια. Λοιπόν, καλό ξημέρωμα, καλό Σαββατοκύριακο. Όποιος θέλει να μιλήσει για αυτό το θέμα με μένα ή για μένα, να το σκεφτεί πολύ καλά. Βασικά, κάποιοι τικτοκτάδες να βουτάνε πρώτα το μυαλό τους μέσα στη γνώση, μέσα στην αλήθεια, γιατί όλοι έχουν μυαλό δήθεν λειτουργεί, αλλά όλα τα μυαλά είναι ανενεργά. Υπάρχουν και μισά που είναι ασβεστομένα, έχουν άλατα περιτυλίξει το μυαλό, άρα δεν λειτουργούν όλοι οι εγκέφαλοι σωστά. Λοιπόν, Χρήστος Τσιάρτας, πρόεδρος του Κινήματος Εθνικής Ανεξαρτησίας από την Θεσσαλονίκη, θέλω να σας βάλω σε σκέψεις να ψάχνεστε. Καλό ξημέρωμα, να είστε πάντα καλά.